Λοιπόν, στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε, για να κλείσουμε το θέμα με το οποίο ασχοληθήκαμε την προηγούμενη ώρα, και ένα παράδειγμα 4 εισόδων. Η είσοδοι μου είναι τα χ0, χ1, χ2 και χ3 και η έξοδος είναι η F. Οπότε απλά αυτό που μόνο αλλάζει είναι ότι έχουμε 16 συνδυασμούς από τους οποίους αποτελείται ο πίνακας αληθείας και πάλι σε αυτή την περίπτωση χρειαζόμαστε 16 αποθηκευτικά στοιχεία που οι έξοδοι τους θα συνδέονται σε έναν πολυπλέκτη 16 σε 1 και τα αποθηκευτικά στοιχεία θα έχουν αποθηκευμένα την τιμή 1 μόνο στις γραμμές που βλέπετε να υπάρχει 1. Όσον αφορά το τι είναι τα αποθηκευτικά στοιχεία, όπως είπα πριν, μπορούμε να έχουμε είτε volatile είτε non-volatile αποθηκευτικά στοιχεία. Για παράδειγμα, αν έχω flip-flops στη θέση των αποθηκευτικών στοιχείων, αυτό μπορεί να καταλάβετε ότι όταν τερματιστεί η τροφοδοσία θα χάσουν την αποθηκευμένη τιμή που έχουν μέσα. Άρα, με flip-flops θα μπορούσα να δουλέψω μόνο σε πραγματικό χρόνο, όπου θα ξαναφορτώνω τις τιμές που θέλω να είναι αποθηκευμένες. Αλλιώς, μπορεί να είναι κελιά μιας μνήμης διαμόρφωσης όπως είναι η E2PROM, την οποία ανέφερα και προηγουμένως, η οποία, όπως είπαμε, χρησιμοποιείται και για άλλη δουλειά, για να κρατά τις διασυνδέσεις μεταξύ των γραμμών στις διάφορες οικογένειες. Οπότε, και σε αυτή την περίπτωση, μπορούμε, εφόσον η E2PROM δεν χάνει τα δεδομένα της, να κρατήσουμε τις λογικές συναρτήσεις όπως τις έχουμε ορίσει από τον πίνακα αληθείας και μετά το κλείσιμο της τροφοδοσίας. Λοιπόν, μπορούμε να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, να δούμε λίγο τα στάδια που ακολουθούν με αυτοματοποιημένο ως επιτοπλίστων τρόπο τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται για τη σχεδίαση με FPGAs. Όπως έχω πει και νωρίτερα, ο τρόπος που περιγράφουμε το κύκλωμά μας είναι ή με σχηματικό, αν γνωρίζουμε εκ των προτέρων πώς μπορεί να υλοποιηθεί το κύκλωμα, ή με μία HDL γλώσσα, με μία γλώσσα περιγραφής υλικού. Και η HDL γλώσσα όμως έχει δύο μεθόδους περιγραφής του υλικού. Ο ένας είναι ο structural, ο δομικός τρόπος, που πάλι προϋποθέτει ότι ξέρεις ποιο κύκλωμα περιγράφεις και απλά μόνο χρησιμοποιείς γλώσσα προγραμματισμού υλικού, γλώσσα περιγραφής, συγγνώμη, υλικού, για να περιγράψεις το πώς διασυνδέονται τα εξαρτήματα. Ή έχει τον behavioral τρόπο, ο οποίος περιγράφει συμπεριφορά. Και άρα η συμπεριφορά του κυκλώματος είναι αυτή την οποία γνωρίζουμε και το σύστημά μας μόνο του αποφασίζει με ποια εξαρτήματα μπορεί να κάνει την υλοποίηση. Παρόλα αυτά και παρόλη την αυτοματοποίηση που περιλαμβάνουν αυτά τα εργαλεία, υπάρχουν λοιπόν διάφορα στάδια στα οποία ο σχεδιαστής μπορεί να παρέμβει για να καθορίσει τον τρόπο που θα υλοποιηθεί το κύκλωμά του. Για παράδειγμα, εάν έχουμε μπλοκ που έχει επιλέξει το σύστημα να είναι απομακρυσμένα μεταξύ τους, οι γραμμές διασύνδεσης έχουν μεγάλο μήκος και άρα δημιουργούνται μεγάλες παρασιτικές αντιστάσεις και χωρητικότητες, για παράδειγμα, τα οποία με τη σειρά τους μπορούν να μειώσουν την ταχύτητα λειτουργίας του συστήματος. Εμείς μπορούμε να πούμε ότι δεν θέλουμε τα απομακρυσμένα μπλοκ να υλοποιήσουν μία συγκεκριμένη λειτουργία, αλλά να αναθέσουμε σε γειτονικά μπλοκ να κάνουν αυτή τη λειτουργία, εάν είναι διαθέσιμα, ή κάνοντας μια αντιστροφή των ρόλων που έχουν ανατεθεί σε κάθε μπλοκ, ώστε κοντά να βρίσκονται πράγματι αυτά που θέλουμε να ελεπιδρούν με μεγάλη ταχύτητα και να μην έχουν μεγάλες γραμμές στη διασύνδεσή τους. Σκεφτείτε, για παράδειγμα, για να μην το λέω μόνο περιγραφικά, μία FPGA που αποτελείται από 8 blocks. Και έστω ότι ένα σύστημα το οποίο θέλουμε να υλοποιήσουμε με αυτή την FPGA χρησιμοποιεί, για παράδειγμα, αυτά τα δύο blocks και αυτό εδώ.
Προφανώς δεν αξιοποιούμε όλους τους πόρους που μας παρέχει η FPGA, γιατί είναι ένα κύκλωμα μικρής πολυπλοκότητας. Όμως μπορούμε να δούμε ότι, για παράδειγμα, για κάποιο λόγο διάλεξε το σύστημα αυτά τα 3 blocks για να το υλοποιήσει, αλλά εμείς μπορεί να πούμε ότι αυτό που υλοποιεί αυτό το block θέλουμε να έχει μεγάλη ταχύτητα αλληλεπίδρασης με αυτό εδώ. Ενώ αυτό δεν μας πειράζει να υλοποιηθεί και μακρύτερα. Φυσικά, αφού έχει διαθέσιμους πόρους η FPGA, μπορούμε απλά να πούμε όχι, μη χρησιμοποιήσεις αυτό το block και χρησιμοποίησε αυτό το block που βρίσκεται δίπλα σε αυτό, με το οποίο θέλουμε να υπάρχει γρήγορη αλληλεπίδραση, ώστε να μην έχουμε μεγάλες διαδρομές που πρέπει να διατρέξουν τα σήματα. Εάν φυσικά χρησιμοποιούσαμε τα περισσότερα blocks, τότε αυτό θα μπορούσε να γίνει σε επίπεδο αντιμετάθεσης. Δηλαδή, αν χρησιμοποιούνταν τα περισσότερα blocks, ένα block που βρισκόταν εδώ, εδώ ή εδώ, αλλά δεν υπήρχε λόγος για λόγους ταχύτητας να βρίσκεται εδώ, θα μπορούσαμε να το απομακρύνουμε και να φέρουμε κοντύτερα κάποιο άλλο το οποίο παίζει ρόλο στην ταχύτητα. Ένα λοιπόν σημείο στο οποίο μπορεί πρακτικά να κάνει κάποιος μία παρεμβολή στο σύστημα και να του πει ότι θέλω να αλλάξει κάτι από αυτά που έχεις αποφασίσει αυτόματα να κάνεις μόνος σου, είναι αυτό. Το floor planning ουσιαστικά, να το πούμε, στις FPGA. Δεύτερο σημείο που θα το δείτε και στο εργαστήριο ότι κάθε φορά το κάνουμε, είναι η επιλογή των ακροδεκτών. Εμείς έχουμε στο μυαλό μας αυτή εδώ η FPGA, όπως ξέρετε στο επίπεδο, πάνω στην ψηφίδα πυρητίου που έχει υλοποιηθεί, φεύγουν ακτίνωτα γραμμές για τους ακροδέκτες που υπάρχουν γύρω. Εμείς ξέρουμε ότι αυτό το τσιπάκι θα τοποθετηθεί πάνω σε μία πλακέτα και γύρω από την πλακέτα θα μπουν διάφορα άλλα εξωτερικά συμπληρωματικά εξαρτήματα. Ανάλογα λοιπόν με το πού θέλουμε να βρίσκονται κάποια εξαρτήματα, μπορεί να ζητήσουμε από το σύστημα συγκεκριμένα σήματα εσωτερικά να βγουν σε συγκεκριμένους ακροδέκτες έξω, για να μπορέσει να υλοποιηθεί σωστά και με τον επιθυμητό τρόπο η όλη λειτουργία. Άρα λοιπόν, floor planning με επιλογή των blocks που θα υλοποιήσουν την κάθε λειτουργία, ένα στάδιο στο οποίο μπορούμε να παρέμβουμε, και δεύτερο στάδιο, την επιλογή των ακροδεκτών, οι οποίοι θα αντιστοιχηθούν με τα εσωτερικά σήματα τα οποία βγαίνουν έξω από το τσιπάκι. Το στάδιο διαχωρισμού, διασύνδεσης και τοποθέτησης αυτών των blocks, συνολικά υπάρχουν όροι που χρησιμοποιούμε όπως το partition, το placing και το routing, και στο οποίο, όπως σας είπα πριν, ο σχεδιαστής επιλέγει ποια λογικά block θα χρησιμοποιηθούν για την υλοποίηση και πώς αυτά θα διασυνδεθούν. Μετά την τελική αντιστοίχηση βέβαια και την επιλογή αυτών των πραγμάτων, μπορούμε να ξανακάνουμε εξομοίωση έχοντας αυτά τα δεδομένα και τότε πλέον το σύστημά μου θα έχει ακριβέστερα στοιχεία για το πόσο γρήγορα μπορούν να λειτουργήσουν αυτά τα πράγματα και αν λειτουργεί τελικά σωστά ή όχι. Για παράδειγμα, αν ένα ρολόι, έτσι όπως έχουμε επιλέξει τα blocks και την εσωτερική δρομολόγηση των σημάτων, κάνει μεγάλες διαδρομές, το ρολόι μπορεί να παρουσιάσει jittery, skew ή διάφορα άλλα φαινόμενα που είναι ανεπιθύμητα για τη σωστή λειτουργία των ψηφιακών κυκλωμάτων. Σε αυτή την περίπτωση, μπορεί να αναγκαστούμε να γυρίσουμε πίσω και να τροποποιήσουμε το place and routing το οποίο κάναμε. Ήδη έχω πει ότι αν οριστικοποιήσω το πώς ακριβώς θα χρησιμοποιηθεί η FPGA, ποια blocks έχω επιλέξει, πώς θα διασυνδεθούν κλπ, τότε το configuration bitstream στέλνεται από τον υπολογιστή, στον οποίο θα γίνει η σχεδίαση προς την FPGA, η οποία θα υλοποιήσει το κύκλωμα. Και πού αποθηκεύεται αυτό, όπως σας είπα, σε μία μνήμη διαμόρφωσης, non-volatile, δηλαδή μνήμη που δεν χάνει τα δεδομένα της όταν πάυσει η τροφοδοσία, όπως είναι η E-Square Prom. Φυσικά, ποτέ δεν είμαστε εξασφαλισμένοι από το πρώτο στάδιο ότι όλα θα δουλέψουν σωστά μέχρι τέλος και πολύ συχνά είμαστε αναγκασμένοι να επιστρέψουμε σε κάποιο προηγούμενο στάδιο σχεδιασμού και να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Όσο λιγότερες επαναλήψεις κάνουμε,
τόσο μικρότερο κόστος ανάπτυξης θα έχει η εφαρμογή μας. Και άρα προσπαθούμε να αποφύγουμε τέτοιου τύπου επαναλήψεις. Στη συνέχεια θα περιγράψω πολύ συνοπτικά κάποια χαρακτηριστικά οικογενειών, δημοφιλών οικογενειών, εμπορικών μοντέλων FPGAs και ποια είναι τα βασικά δομικά στοιχεία τους εσωτερικά. Θα ξεκινήσουμε με τη μία από τις δύο μεγάλες οικογένειες που παράγουν επαναδιαμορφώσιμο υλικό και είναι η Xilinx. Η δεύτερη είναι η Altera που χρησιμοποιούμε και στα εργαστήριά μας. Ας πούμε για παράδειγμα, στην οικογένεια Virtex E της Xilinx, τα βασικά λογικά μπλοκ ονομάζονται Control Logic Blocks και αυτά τα blocks ονομάζονται Block RAM. Θα δείτε ότι πηγαίνουν εναλλάξ τοποθετημένα στο χώρο πάνω στην επιφάνεια του πυρητίου το ένα μπλοκ με το άλλο, γιατί μπορεί να χρειαζόμαστε μια κατανεμημένη στο χώρο μνήμη, η οποία να βρίσκεται κοντά σε ένα λογικό μπλοκ που τη χρησιμοποιεί. Η Block RAM αποθηκεύει, για παράδειγμα, τα lookup tables, τα οποία σας περιέγραψα για την υλοποίηση των συνδυαστικών συναρτήσεων, όπως είναι τα αθροίσματα γινωμένων, τα οποία κάναμε την προηγούμενη ώρα. Επιπλέον, ένας άλλος τύπος block που υπάρχει είναι τα I.O. blocks, δηλαδή τα block εισόδου-εξόδου, τα οποία είναι ειδικά κυκλώματα για την οδήγηση των ακροδεκτών της FPGA. Πρέπει να ξέρετε ότι μόνο για την οδήγηση των ακροδεκτών μπορεί να χρειάζεται μια αρκετά πολύπλοκη και προσεκτικά σχεδιασμένη λογική, γιατί πρέπει να γνωρίζουμε αν ο συγκεκριμένος ακροδέκτης, ή τουλάχιστον πρέπει να υποστηρίζονται όλα από αυτά που θα σας πω, αν ο συγκεκριμένος ακροδέκτης, για παράδειγμα, πρόκειται να συνδεθεί σε αναλογικό σήμα, τότε πρέπει να παρακαμφθούν όλα τα ενδιάμεσα στοιχεία, όπως είναι οι buffers, για παράδειγμα, που μεσολαβούν στην περίπτωση ψηφιακών σημάτων. Εάν πρόκειται για ψηφιακά σήματα, τότε μπορεί να χρειάζεται, ανάλογα με την οδηγητική ικανότητα που θέλουμε να έχουν αυτά τα σήματα, να έχουμε κάποιο τύπου ενίσχυση, ώστε να μπορεί να παραχθεί αρκετό ρεύμα στην έξοδο ενός ακροδέκτη. Χρησιμοποιούνται λοιπόν ειδικοί buffers, οι οποίοι είναι σε θέση να παράσχουν αυτό το ρεύμα. Χρειάζεται επίσης ηλεκτροστατική προστασία και προστασία από ανάστροφη πόλωση, που και αυτή βρίσκεται μέσα σε αυτού του τύπου τα blocks, τα block εισόδου-εξόδου. Θα δούμε κάποια ενδεικτικά παραδείγματα υλοποίησης, χωρίς να προχωρήσουμε σε αναλυτική περιγραφή. Να, για παράδειγμα, σε αυτή την οικογένεια, σχηματικά, πώς κατανέμονται αυτά τα blocks τα οποία σας περιέγραψα τώρα. Τα CLBs, που είναι τα βασικά λογικά στοιχεία, με τις μνήμες εναλλάξ, και τριγύρω τους στην περιφέρεια του ολοκληρωμένου κυκλώματος βρίσκονται τα I.O. blocks πριν τους ακροδέκτες. Για παράδειγμα, στη διαφάνεια αυτή μπορεί να δείτε πώς υλοποιείται ένα I.O. block. Το I.O. block, όπως είπαμε, οδηγεί τον ακροδέκτη, το pad που βλέπετε στα δεξιά της διαφάνειας. Μπορεί να έχουμε είτε pull-up είτε pull-down αντιστάσεις, να επιλέξουμε ποια από τις δύο θα συνδεθεί στον ακροδέκτη. Ενισχυτές για την περίπτωση που ο ακροδέκτης είναι έξοδος και στην περίπτωση που ο ακροδέκτης είναι έξοδος ακολουθείται αυτό το μονοπάτι. Ή για την περίπτωση που είναι είσοδος, πάλι μπορεί να θέλουμε να ενισχύσουμε και να δώσουμε άπειρη αντίσταση ή πάρα πολύ μεγάλη αντίσταση στον ακροδέκτη εισόδου, οπότε χρησιμοποιείται αυτός ο buffer. Και τελικά η ψηφιακή τιμή να αποθηκευτεί είτε προς την έξοδο μέσω αυτού του flip-flop, είτε προς την είσοδο μέσω αυτού του flip-flop και να γίνει βέβαια διαθέσιμη στα υπόλοιπα blocks που υλοποιούν τις λογικές συναρτήσεις. Ας δούμε για παράδειγμα κάποια χαρακτηριστικά μεγέθη για να καταλάβετε τους βαθμούς πολυπλοκότητας που υποστηρίζονται στην οικογένεια Virtex E. Μπορεί να δείτε το απλούστερο στοιχείο που είναι συνολικά ο αριθμός πυλών, πώς αλλάζει από μοντέλο σε μοντέλο. Ο αριθμός πυλών για μικρά μοντέλα μπορεί να
ξεκινάει από 20.000 και να φτάνει μέχρι σχεδόν 1.000.000 σε πιο εξελιγμένα μοντέλα. Αυτές οι πύλες βέβαια ομαδοποιούνται σε CPLDs, οπότε βλέπετε σε οριζόντια διάταξη τι μέγεθος έχουν αυτοί εδώ οι πίνακες, καθώς και συμπληρωματικά blocks όπως είναι τα IOBs, πόσα τέτοια μπορεί να έχει κάθε μοντέλο, καθώς και πόσα bit μπορεί να έχει η μνήμη που έχουμε διαθέσιμη. Βλέπετε τα μεγέθη της block RAM, για παράδειγμα, στην πρώτη τελευταία στήλη, ότι κυμαίνονται από 65.536 bits μέχρι 851.968 bits στο πιο εξελιγμένο μοντέλο αυτής της οικογένειας. Για να δούμε τα αντίστοιχα blocks από τα οποία φτιάχνεται μια άλλη δημοφιλής επίσης οικογένεια FPGA που ανήκει στην εταιρεία Altera, που είναι η δεύτερη μεγάλη επίσης εταιρεία του χώρου. Στην περίπτωση της Altera και της οικογένειας StartX-V, το λογικό block, το βασικό δομικό στοιχείο, λέγεται LAB, Logic Array Block. Κάθε LAB αποτελείται από στοιχειοδέστερα block που ονομάζονται Adaptive Logic Modules και τα οποία μπορούν να διαμορφωθούν έτσι ώστε να υλοποιούν λογικές συναρτήσεις όπως αριθμητικές πράξεις, αλλά και μονάδες αποθήκευσης. Άρα είναι configurable η λειτουργία τους. Δεν είναι μόνο για μνήμη ή μόνο για λογικές πράξεις. Μπορούμε να διαλέξουμε εμείς τι ακριβώς θα υλοποιεί το ALM, το Adaptive Logic Module. Το 1/4 των διαθέσιμων labs στην οικογένεια StartX-V μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως μνήμη. Κάποια δηλαδή από αυτά τα labs έχουν τη δυνατότητα να υλοποιήσουν τη μνήμη που θα χρειαστεί το σύστημά μου. Όχι όμως όλα. Δεν μπορώ ότι όλη την FPGA θα την κάνω μία απέραντη μνήμη και τίποτα άλλο. Μέχρι το 1/4 των διαθέσιμων labs μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να φτιάξουμε μνήμη. Το κάθε lab είναι ένα διαμορφώσιμο λογικό block που αποτελείται από ομάδες λογικών πόρων και περιέχει κυκλώματα που είναι dedicated για την οδήγηση των σημάτων ελέγχου των ALM, που είπαμε ότι είναι στοιχειοδέστερα blocks, δηλαδή ALMs φτιάχνουν ένα lab. Περισσότερα του ενός ALMs φτιάχνουν ένα lab. Τα M-labs είναι υπερσύνολα των lab και διαθέτουν όλα τα χαρακτηριστικά τους συν κάποιες παραπάνω ιδιότητες. Δείτε για παράδειγμα το εσωτερικό μιας FPGA της οικογένειας StartX-V. Μπορεί να δείτε στα άσπρα κουτάκια ότι αυτά είναι labs, ενώ κάποια από αυτά είναι M-labs που είναι, όπως είπαμε, λίγο πιο σύνθετα lab με κάποιες παραπάνω δυνατότητες. Αυτό που θέλω να δείτε επίσης είναι ότι έχουμε παραπάνω από ένα λογικούς διάβλους οριζόντιους και κάθετους που διασυνδέουν όλα αυτά τα blocks μεταξύ τους. Οι κάθε διαβλοί έχουν και διαφορετικά χαρακτηριστικά. Υπάρχουν τοπικοί διαβλοί, local interconnections, και πιο σφαιρικοί διαβλοί που πάνε μακρύτερα πάνω στην επιφάνεια πυρητίου και μπορούν να συνδέσουν πιο απομακρυσμένα εξαρτήματα. Για παράδειγμα, μπορούμε να δούμε κάποια χαρακτηριστικά των M-Lab και των Lab. Στα M-Lab μπορούμε να δούμε ότι υλοποιούνται lookup tables και χρησιμοποιείται dual port RAM, ενώ στα Labs χρησιμοποιείται μόνο ο τύπος Adaptive Logic Module, τον οποίο περιέγραψα νωρίτερα. Αυτό είναι μία δομή λοιπόν αντίστοιχη με αυτό που είδαμε νωρίτερα, να τα Lab και να τα M-Labs. Τα M-Labs έχουν την πιο σύνθετη λογική και αυτά τα παραπάνω στοιχεία που βλέπετε να απαριθμούνται σε αυτήν εδώ την διαφάνεια. Και για τη διασύνδεση γειτονικών blocks, lab και M-lab, χρησιμοποιούνται, όπως σας είπα, τοπικές γραμμές, local interconnection. Αυτή εδώ που βλέπετε. Ενώ για να συνδεθούν πιο απομακρυσμένα
blocks μεταξύ τους, υπάρχουν άλλοι διάβλοι. Θα συναντήσετε, παιδιά, πολύ συχνά μέσα στις FPGA γραμμές που φέρουν το όνομα διάδοση κρατουμένου. Και μπορεί κάποιος να παραξενευτεί στο πού βρέθηκε το κρατούμενο, εφόσον δεν μιλάμε συγκεκριμένα για προσθέσεις ή για αφαιρέσεις. Πρέπει να πούμε ότι η διάδοση κρατουμένου είναι ένα γενικότερο πρόβλημα και γι' αυτό το λόγο θα σταθώ λίγο παραπάνω θυμίζοντάς σας τι σημαίνει διάδοση κρατουμένου όταν πάμε να κάνουμε πρόσθεση δύο διαδικών αριθμών με τον απλούστερο τρόπο. Ας κάνουμε λίγο χώρο στον πίνακα για να σχεδιάσω με τη χρήση flip-flop πώς μπορεί να υλοποιηθεί η πρόσθεση χρησιμοποιώντας απλούς πλήρεις αθροιστές. Θα θεωρήσω λοιπόν ένα έτοιμο block full adder, το οποίο σας θυμίζω από το μάθημα της αρχιτεκτονικής και των ψηφιακών συστημάτων, ότι κάθε ένας full adder έχει μία έξοδο αθροίσματος, δύο εισόδους α και β, μία έξοδο κρατουμένου C-out και μία είσοδο κρατουμένου C-in. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να υλοποιήσουμε πρόσθεση, κάνω μία απλή πρόσθεση δύο τετράμπιτων αριθμών, για να μην κάνω μεγάλη σχεδίαση στον πίνακα. Για να κάνω λοιπόν πρόσθεση δύο τετράμπιτων αριθμών, μπορώ να χρησιμοποιήσω 4 full adders, 4 πλήρεις αθροιστές, τους οποίους μπορώ να διασυνδέσω όπως βλέπετε εδώ. Λοιπόν, έστω ότι οι δύο αριθμοί που θέλω να προσθέσω είναι ο α, ο οποίος αποτελείται από τα ψηφία α3, α2, α1, α0. Και ο β, ο οποίος αποτελείται από τα ψηφία b3, b2, b1, b0. Τι κάνω? Το κάθε ψηφίο του b το συνδέω με την είσοδο b, ας πούμε, για αυτό το λόγο διάλεξα ίδια ονομασία και για τις εισόδους, των full adders. Το κάθε ψηφίο του a το συνδέω με την αντίστοιχη είσοδο a του full adder. Αν δοκιμάσετε να κάνετε μία πρόσθεση, θα είχατε δύο διαδικών αριθμών. Να οι δύο διαδικοί αριθμοί. Σκεφτείτε πώς κάνουμε την πρόσθεση στο χαρτί. Τι λέμε? Για τα πρώτα ψηφία δεν έχουμε κρατούμενο εισόδου, άρα απλά προσθέτουμε 1 συν 1, βγαίνει 0 και κρατούμενο από την πρώτη πρόσθεση βγαίνει ένας άσος. Αυτός ο άσος πρέπει να προσθεθεί στα άλλα δύο bit που θα προσθέσουμε στο επόμενο στάδιο. Άρα έχουμε 1 και 0 και 1, 0 και κρατούμενο πάλι 1. Αυτός ο άσος που έχει βγει θα χρησιμοποιηθεί στο τρίτο στάδιο πρόσθεσης, άρα έχουμε 1 και 1 και 0 μας κάνει 0 και πάλι κρατούμενο 1 και ο τελευταίος 1 και 0 και 1 μας κάνει 0 και ένα τελικό κρατούμενο 1. Τι κάναμε στην πραγματικότητα? Αυτό που δείχνει αυτό το σχήμα. Για την πρόσθεση των λιγότερο σημαντικών bit που ήταν το 1 και το 1 δεν είχαμε κρατούμενο. Επομένως εδώ ή βάζουμε 0 αν χρησιμοποιήσουμε full adder ή βάζουμε έναν half adder που δεν έχει είσοδο κρατουμένο. Ό,τι θέλετε. Αυτό το κρατούμενο που βγαίνει από την πρόσθεση του πρώτου ζεύγους χρησιμοποιείται σαν είσοδο για την πρόσθεση των 2 bit του επόμενου σταδίου. Να τα 2 bit του επόμενου σταδίου. Συν το κρατούμενο που μου ήρθε από το προηγούμενο στάδιο, βγαίνει το δεύτερο ψηφίο,
αυτό εδώ είναι το S0, το S1, το S2, το S3 και να το S0, S1, S2, S3. Το κρατούμενο λοιπόν C-out του δεύτερου σταδίου, αυτό εδώ, είναι είσοδος στην πρόσθεση του τρίτου σταδίου και το κρατούμενο του τρίτου σταδίου είναι βέβαια είσοδος στην πρόσθεση των 2 bit του τετάρτου σταδίου. Και αυτό μπορεί να φανταστείτε ότι αν ήθελα να προσθέσω 32 bit αριθμούς, πολύ απλά θα βάζα μια αλυσίδα, όπως την βλέπετε εδώ πέρα, με 32 flip-flops συνδεδεμένα το ένα δίπλα στ' άλλο. Αυτό το έχετε μάθει, το έχετε συναντήσει και σε άλλα μαθήματα. Εγώ αυτό που θέλω να σταθώ για να συνδέσουμε λίγο την έννοια της διάδοσης κρατουμένου που είδαμε να έχουν το όνομα αυτό κάποιες γραμμές διασύνδεσης στις FPGA που εξετάζουμε, σας λέω το εξής. Αν υποθέσουμε ότι από τη στιγμή που αλλάζει μία είσοδος σε ένα full adder χρειάζεται ένας χρόνος καθυστέρησης, τότε για να βγάλει σωστό αποτέλεσμα το δεύτερο στάδιο, δεν χρειάζεται απλά TAFD χρόνος όσο χρειαζόταν το πρώτο, αλλά 2 TAFD εξαιτίας του κρατουμένου εισόδου. Γιατί, για να είναι σωστό το κρατούμενο από το πρώτο στάδιο, πρέπει να περάσει χρόνος TAFD. Από εκείνη τη στιγμή και μετά έχει έτοιμες τις αλλαγές του το δεύτερο στάδιο, ώστε να μεσολαβήσουν άλλος TAFD χρόνος μέχρι να βγάλει σωστά αποτελέσματα το δεύτερο στάδιο. Το τρίτο στάδιο, λόγω της διάδοσης κρατουμένου, για να βγάλει σωστά αποτελέσματα πρέπει να περάσει χρόνος 3 TAFD. Το τέταρτο, 4 TAFD και ούτω καθεξής. Και καταλαβαίνετε ότι αν είχα 32 bit, για να γίνουν settle, για να ηρεμήσουν τα αποτελέσματα σε μια σωστή τιμή, θα έπρεπε να περάσουν 32 TAFD χρόνια. Και ακόμα κι αν το TAFD είναι πολύ μικρό, για παράδειγμα αν είναι 2-3 nanosecond, καταλαβαίνετε ότι πάμε σε μια καθυστέρηση 100 nanosecond για να γίνει ολόκληρη η πρόσθεση, που είναι πάρα πολύ μεγάλος χρόνος για μια τόσο απλή πράξη. Αυτό λοιπόν που γίνεται είναι ότι χρησιμοποιούνται εκτός από τους full adders ένα άλλο συνδυαστικό κύκλωμα που δεν είναι ώρα να το αναλύσουμε, το οποίο λέγεται κύκλωμα πρόβλεψης κρατουμένου. Τι κάνει αυτό το κύκλωμα? Προβλέπει σε πολύ μικρότερο χρόνο ποιο θα είναι το πιθανό κρατούμενο της τελευταίας εξόδου και αντίστοιχα το φτιάχνει. Το κύκλωμα αυτό στηρίζεται, για παράδειγμα, στο ότι υπάρχουν κάποιες συνδυαστικές πράξεις που μπορούν να γίνουν, κάποιες λογικές πράξεις που μπορούν να γίνουν και να μας δώσουν κατευθείαν την τιμή του τελευταίου κρατουμένου σε σχέση με κάποια bit εισόδου. Αυτό λοιπόν το κύκλωμα που λέγεται carry propagation χρησιμοποιείται ώστε να μην έχουμε αυτήν εδώ την αλυσίδα. Αλλά τα κρατούμενα εισόδου κάθε σταδίου να παρέχονται από το carry propagation block. Με πολύ πιο γρήγορο τρόπο. Και έτσι να έχουμε μια πολύ πιο γρήγορη υλοποίηση της πρόσθεσης. Αυτή την έννοια, παιδιά, έχει και η διάδοση κρατουμένου που αναφέρεται στις FPGA. Δηλαδή, είναι κάποιες γραμμές που αν αφήναμε την λειτουργία με τον προφανή της τρόπο θα ήταγαν κάποια κρίσιμα μονοπάτια μεγάλου μήκους. Τα κρίσιμα μονοπάτια, θυμηθείτε τα και από τους γράφους εξάρτησης που χρησιμοποιήσαμε στη διαδικασία hardware-software partitioning και λέγαμε ότι τα κρίσιμα μονοπάτια μας ενδιαφέρουν, γιατί αυτά ορίζουν τη χειρότερη καθυστέρηση, άρα την ταχύτητα όλου του συστήματος, και προσπαθούμε τα κρίσιμα μονοπάτια να συντομεύσουμε. Αυτά τα κρίσιμα μονοπάτια, λοιπόν, πρόβλεψη για αυτά τα κρίσιμα μονοπάτια υπάρχει στις FPGA. Γι' αυτό εδώ βλέπετε να αναφέρει, για παράδειγμα, στο Local Interconnect Bus, στο διάβλο που είναι για την τοπική διασύνδεση, ότι έχουμε μετάδοση κρατουμένου, αλυσίδες κρατουμένου. Είναι οι αλυσίδες όπου μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για πρόβλεψη ουσιαστικά του χειρότερου χρόνου καθυστέρησης και μείωση αυτού, για να έχουμε μεγαλύτερη ταχύτητα τελικά στο σύστημά μας. Για να δούμε ένα Adaptive Logic Module, από ποια στοιχεία αποτελείται.
Τα έχετε δει τα περισσότερα. Να το πάλι το lookup table. 6 εισόδων έχει διαστάσεις το lookup table εδώ. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε 6 εισόδους σε κάθε λογική συνάρτηση, 6 μεταβλητές που μπορούν να υλοποιηθούν. Στην έξοδο υπάρχουν κάποιοι adders, να το κρατούμενο εισόδου, το βλέπετε, και η αλυσίδα που δημιουργεί. Και αυτή την αλυσίδα, και αυτή η αλυσίδα είναι πιθανότατα αυτή που θα δώσει το χειρότερο μονοπάτι, άρα είναι αυτή που θα προσδιορίσει την μέγιστη καθυστέρηση του όλου συστήματος και άρα την ταχύτητά μας. Και φυσικά προς την έξοδο, όλα αυτά μέχρι στιγμής είναι για την υλοποίηση συνδυαστικών κυκλωμάτων. Προς την έξοδο υπάρχουν κάποιοι καταχωρητές που είτε τους χρησιμοποιούμε είτε τους παρακάμπτουμε αν θέλουμε να συνδυάσουμε και κάποια κομμάτια μνήμης, κάποια σημεία μνήμης, ώστε να υλοποιήσουμε ακολουθιακά κυκλώματα. Λοιπόν, στο σημείο αυτό τελειώσαμε με την τρίτη ενότητα. Λοιπόν, κάνουμε τώρα...